Βέβαια, ναι. Μπορεί να μην τους βλέπω όσο θέλω, γιατί αυτή τη στιγμή είμαστε όλοι σε μια κατάσταση που δουλεύουμε αρκετά. Έχουμε και άλλες υποχρεώσεις περισσότερες από τότε. Τότε, ας πούμε, τώρα έχω ένα παιδί στην εφηβεία, ασχολούμαι μαζί του, με τα διαβάσματά του, με όλα, με όσα περνάει, με οτιδήποτε βιώνει. Οπότε δουλεύω περισσότερο ίσως από ό,τι τότε. Αλλά όλα αυτά μας έχουν στερήσει την ικανότητα να βγαίνουμε με τον τρόπο που βγαίνουμε και να συναντιόμαστε τόσο συχνά όσο συναντιόμασταν. Αλλά όποτε βρεθούμε είναι σαν να μην έχει χαθεί, πώς να το πω, η αλυσίδα που μας συνδέει και περνάμε πάρα πολύ. Άμα σας δείξουμε εμείς κάτι, δεν ξέρω, θα τους αναγνωρίσετε, δηλαδή αν δείτε κάποια οικεία πρόσωπα και κάποια και το δικό σας πρόσωπο ανάμεσα σε αυτά. Να σας δείξουμε κάτι που βρήκαμε. Μην για δείτε. Α, ναι, είναι από τη σχολή μας. Πού τη βρήκατε, ναι. Α, ναι. Την είχε αναρτήσει η ηγέτη, νομίζω. Είναι από τη σχολή. Φοιτητές. Ποιον αναγνωρίζετε, κυρία Γεωργιάδου. Όλους τους αναγνωρίζω, εντάξει. Γιατί εμείς δυσκολευτήκαμε λιγάκι, η αλήθεια είναι. Εντάξει, εσείς δεν τους ξέρετε όπως τους ξέρω εγώ. Τον Πέτρο Φιλιππίδη μόνο καταλαβαίνω. Τον Πέτρο Φιλιππίδη, ναι, με τα μουσια. Είναι η Μαρία, η Καβογιάννη. Όπως βλέπω τη φωτογραφία και είμαι εγώ ναι, με το ροζ. Ναι, πετάγεται εκεί πίσω. Στα δεξιά μου. Δίπλα, ναι. Ο Καπετάνιος είναι στα αριστερά, ο Γιάννης Καπετάνιος. Ο Κανελόπουλος, ο Βασίλης ο Κανελόπουλος από πίσω. Ο Κλέωνος ο Γρηγοριάδης είναι πίσω από τη Μαρία. Ο Καμπίτσης πιο δεξιά με το μουστάκι. Και η Κέτη Κωνσταντίνου. Όλοι τους θυμάστε. Μα είναι δυνατόν, οι συμμαθητές μου 3 χρόνια μπορεί να μην τους θυμάμαι. Και όλοι είναι πετυχημένοι. Ναι, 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 ήμασταν πολύ καλή τάξη και ο Θοδωρής αριστερά. Ήμασταν πολύ καλή τάξη, πραγματικά. Ήμασταν μια από τις καλύτερες τάξεις των τελευταίων χρόνων, εκείνων των χρόνων, ενώ των τελευταίων χρόνων που εγώ τουλάχιστον ξέρω από τον Κουν. Και πραγματικά όλοι κάναμε πράγματα. Καταφέραμε να κάνουμε πορεία. Μπράβο. Ανεξάρτητα με το τι ήταν διαφορετικές οι πορείες μας ή το τι έκανε ο καθής. Πάντως ο καθένας μας έκανε ένα προχώρημα. Αυτό είναι όμορφο. Κυρία Γεωργιάδου, πάμε λίγο σε έναν άλλο ρόλο της ζωής σας, πιο ιδιαίτερο και πάρα πολύ μοναδικό. Είστε μητέρα και έχετε ένα γιο ο οποίος είναι στην εφηβεία. Πώς βιώνει όλη αυτή την κατάσταση με την κρίση, τι του λέτε, το έχει καταλάβει ακριβώς τι γίνεται, σας αγχώνει το αύριο και το μέλλον του? Σίγουρα το μέλλον των παιδιών είναι αυτό που λέμε αβέβαιο. Δεν τον αγχώνω εγώ ιδιαίτερα με το τι συμβαίνει γύρω, φυσικά το καταλαβαίνει. Δεν είναι ένα παιδί απομονωμένο από τη ζωή, αλλά βλέπει τη στάση μου ότι είναι μια στάση αγωνιστική. Δηλαδή ότι ξέρεις, προχωράμε, δουλεύουμε, κάνουμε αυτό που ξέρουμε να κάνουμε. Τα πράγματα δεν είναι όπως ήταν πριν από 10 χρόνια και δεν ξέρουμε πώς θα είναι σε 10 χρόνια. Σωστό. Αλλά αυτό δεν μας τρομάζει, προετοιμαζόμαστε για τη ζωή μας. Η ζωή δεν μας υποσχέθηκε κανείς ότι θα είναι προβλέψιμη όταν γεννηθήκαμε. Θέλω να πω, δεν μας είπαν αυτή θα είναι η ζωή που θα ζήσετε, πάρετε το σενάριο, διαβάστε το. Παίξτε ανάλογα. Η μεγαλύτερη σας αγωνία όμως σχετικά με τον Αλκιβιάδη ποια είναι? Η μεγαλύτερη μου αγωνία είναι φυσικά η επαγγελματική του πορεία. Δηλαδή αλλάζει πάρα πολύ το τοπίο στα επαγγέλματα όπως τα ξέραμε. Δηλαδή αυτό που έζησα εγώ που τελείωσα φαρμακευτική και θεωρούσαν όλοι ότι κάνοντας αυτές τις σπουδές θα είμαι εξασφαλισμένη, δεν υπάρχει πια. Ό,τι και να σπουδάσεις, δεν ξέρεις αν θα είσαι εξασφαλισμένος. Μάλλον το σίγουρο είναι το αντίθετο. Πως ό,τι σπουδάζεις δεν γίνεσαι πια. Όχι. Το θέμα είναι ότι δεν ξέρεις, θέλω να πω, τι περιθώρια θα έχεις, τι θέσεις εργασίας θα υπάρχουν. Αυτή την έννοια το λέω. Ότι να σπουδάσεις είναι εξαιρετικό φυσικά. Αλλά από εκεί και πέρα, ίσως αυτό δίνει μεγαλύτερη δυνατότητα το να σπουδάσεις κάτι που επιλέγεις από καρδιά και όχι από τη συνθήκη θα βγάλω χρήματα αν γίνω γιατρός, θα βγάλω χρήματα αν γίνω δικηγόρος. Επειδή πια αυτό δεν είναι σίγουρο, μπορεί να γίνεις και να βγάλεις χρήματα, τουλάχιστον θα αποφασίσει κανείς να κάνει πράγματα που αγαπάει. Πολύ. Και ίσως αυτό παραμένει και το πιο καλό στο να φτάσει κάποια στιγμή να βγάλει χρήματα, γιατί κάνοντας κάτι που αγαπάς, σίγουρα το κάνεις με φοβερή διάθεση, βάζεις όλο σου το μεράκι, το κέφι σου, και αυτό νομίζω είναι που κάνει τη διαφορά σε μια δουλειά. Λοιπόν, εσείς τώρα έρχεστε στη Θεσσαλονίκη μας εδώ. Ναι. Να πούμε λίγο στους τηλεθεατές, έτσι για να τους εξηγήσουμε κιόλας τι ακριβώς είναι η παράσταση που θα έρθουν να δούνε. Η παράσταση είναι ένα έργο αρκετά ιδιαίτερο. Το έχει γράψει ο Νίκη Σίλβερ, ένας Αμερικάνος συγγραφέας που γενικά όλα του τα έργα είναι περίεργα και ιδιαίτερα. Και αναφέρεται στις σχέσεις μέσα σε μια οικογένεια. Οι σχέσεις αυτές θα μπορούσε να είναι της διπλανής πόρτας, αλλά γίνονται ιδιαίτερες γιατί η συνθήκη που βάζει ο συγγραφέας είναι πάρα πολύ ακραία. Η μητέρα με το γιο πηγαίνουν να βρουν τον πατέρα στην Ιταλία, το αεροπλάνο πέφτει, είναι οι μόνοι επιζώντες και μένουν σε ένα ερημονήσι
5 χρόνια, οι δυο τους. Είναι μια συνθήκη lost, εξαιρετικά ακραία όπως καταλαβαίνετε. Lost, όπως είμαστε και όλοι οι πολίτες αυτής της χώρας, νομίζω, κυρία Γεωργιάδο. Ξερημονής, νιώθουμε. Και αναγκάζονται να ζήσουν μόνοι και να διαχειριστούν τη μεταξύ τους σχέση, που φυσικά αλλάζει οι ισορροπίες, γιατί αλλάζει η συνθήκη της και αλλάζει η εξουσία. Δηλαδή, από εκεί που η εξουσία βρίσκεται στη μητέρα, που το 11χρονο παιδί της κυριολεκτικά το καταπιέζει, το κατευθύνει, έρχεται ο γιος να πάρει το πάνω χέρι, γιατί φυσικά είναι αυτός πια που καταφέρει να ζήσει στο νησί και που καταφέρει να προμηθεύσει την τροφή και όλα αυτά, και αυτός προστατεύει τη μητέρα του. Και όταν επιστρέφουν στην Νέα Υόρκη μετά από 5 χρόνια εγκλεισμού στο νησί, αποκλεισμού, είναι δύο διαφορετικοί άνθρωποι. Δύο άνθρωποι που έχουν έρθει πολύ κοντά στα ένστικτά τους, που έχουν διαμορφώσει μια άλλη σχέση από αυτή που είχε ξεκινήσει η γονεϊκή οικογένεια να θεωρεί ότι είναι ίσωστη. Και από εκεί και πολύ... πέρα... Ναι, πολύ ενδιαφέρον, μην το πείτε όλο, γιατί θα το προδώσετε όλο. Δεν το λέω όλο, αλλά λέω το βασικό του πλαίσιο, που είναι ένα πλαίσιο πολύ ιδιαίτερο. Σας είπα, γιατί είναι ακραίο. Είναι στιγμές που λειτουργεί σαν κωμωδία, λειτουργεί σαν φάρσα, και είναι στιγμές που λειτουργεί σαν τραγωδία. Φτάνει σε σημεία που είναι σπαρακτικά. Πόσες μέρες θα είστε εδώ στην πόλη μας? Μόνο μία, μόνο αύριο. Μόνο μία. Όποιος προλάβει, σε ποιο θέατρο? Παίζουμε στο θέατρο του Βεργίνα, στο Χάγιατ. Στο Χάγιατ. Υπέροχα, καταπληκτικά. Άρα θα μπορεί να τα πούμε και αύριο από κοντά, να έρθουμε να δούμε την παράστασή σας. Και εμείς είστε καταπληκτικοί. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Φιλάκια πολλά. Γεια σας. Φιλιά πολλά και από μένα.